Καλησπέρα και σήμερα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Super Ball Live. Βραδιά Champions League απόψε, βραδιά μεγάλων επαναληπτικών. Σήμερα θα μάθουμε τις δύο πρώτες ομάδες που θα περάσουν στα προημιτελικά της σπουδαίας αυτής διοργάνωσης. Ο Ολυμπιακός Εχερεπός σήμερα αγωνίζεται την άλλη εβδομάδα στη Γαλλία με την Μπορντό. Σε λίγο λοιπόν θα συνδεθούμε με το Emirates του Λονδίνου. Εκεί βρίσκεται ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος που θα κάνει απόψε τη μετάδοση του πρώτου μεγάλου αγώνα, αυτού μεταξύ της Arsenal και της Porto. Η Arsenal χωρίς το Fabregas στη θέσή της φιλοδόρησε πέρυσι με 4 γκολ την Porto. Σήμερα χρειάζεται μόνο ένα για να περάσει την επόμενη φάση. Από την άλλη πλευρά, μια Porto η οποία όποτε πάει στην Αγγλία δεν κάνει νίκη. Θα δούμε τι θα γίνει σε αυτό το παιχνίδι και αμέσως μετά βέβαια θα έχει την ευκαιρία να δείτε τον άλλο σπουδαίο αγώνα της βραδιάς, αυτόν μεταξύ της Φιωρεντίνα και της Bayern. Πάμε να καλησπερίσουμε στους σημερινούς καλεσμένους μας και φυσικά να ξεκινήσω πρώτα από το υπόλοιπο team του Super Ball Live. Μένιος Σακελαρόπουλος. Καλησπέρα. Και ο Γιάννης Τιακός φυσικά. Καλησπέρα. Να ξεκινήσω από έναν παλιό ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, φόρεσε το περιβραχιόνιο του Ολυμπιακού. Αφού αλλιώς το είχαμε προετοιμάσει. Πάμε από την αρχή. Να ξεκινήσω λοιπόν από έναν παλιό ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού. Παλιό ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, φόρεσε το περιβραχιόνιο του Ολυμπιακού, έπαιξε στην εθνική ομάδα και τώρα επαγγελματίας προπονητής, ο Γιώτης Τσαλουχίδης. Ο διευθυντής της εφημερίδας Εξέδρα, Βασίλης Αβράκος. Τι να πούμε κυρίες και κύριοι, για τον άνθρωπο, τα πάντα όλα. Γιώργος Μητσικώστας. Όπως βλέπεις, πάω για Σακελαρόπουλος. Κατευθείαν. Του χρόνου με βλέπω, είμαι ίδιος Σακελαρόπουλος. Έχουμε κανένα νέο από τη συνάντηση Παπανδρέου, Μπαράκ Ομπάμα και τα... Όχι, αλλά εσύ να σε βλέπω πας να γίνεις Καραμανλής σε λίγο. Να καλησπερίσω και σήμερα το εκπληκτικό κοινό μας, άλλη μια φορά. Μείνετε συντονισμένοι. Και απλά να πούμε ότι προστίθεται χορηγός στο Champions League, σαμπάνια. Να καλησπερίσω τους Ίωνες από το παλιό Φάληρο. Και τις Ακαδημίες από τη Νέα Αρτάκη. Και μάλιστα ανάμεσά τους βλέπω άλλο έναν παλιό ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, τον Βασίλειο Ανίδη. Καλησπέρα Βασίλη. Και φυσικά τη Ζέτα Θεοδωρακοπούλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα Ζέτα. Λοιπόν, να συνδεθούμε με το Λονδίνο, με το Emirates, εκείνο ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος, ενώ βλέπουμε και τις αφίξεις των ομάδων. Arsenal Porto, Χρήστο μου, μεγάλο παιχνίδι, με μια Arsenal να έχει μια άσχημη παράδοση εις βάρος της. Και η Εξέδρα μας και σήμερα. Να δώσω το λόγο στην Ζέτα Θεοδωρακοπούλου. Είπαμε ότι σήμερα είναι εδώ οι Ίωνες του παλιού Φαλήρου και οι Ακαδημίες από τη Νέα Αρτάκη Χαλκίδας. Λοιπόν, Γιώργο, κάποια παιδιά είναι Arsenal. Πού ξεκινάς, από τους Ίωνες? Θα ξεκινήσω από τους Ίωνες. Οι οποίοι από ό,τι ξέρω έχουν και μικρή, 6 χρόνια ζωής έχουν. Παρ' όλα αυτά μαθαίνω ότι είναι πρώτοι σε πολλές κατηγορίες. Ακριβώς, και κάποιοι από αυτούς είναι Arsenal, κάποιοι είναι Porto. Οι περισσότεροι όμως είναι Ολυμπιακοί. Και από εδώ και από εκεί, από την Νέα Αρτάκη. Λοιπόν, και θα ήθελα να ρωτήσω τον Βασίλη, ο οποίος είναι Ολυμπιακός. Πάει το Arsenal Porto, τελείωσε, Βασίλη. Θα ήθελα να μου πεις αν πιστεύεις ότι μπορεί να κάνει ο Ολυμπιακός την ανατροπή και την υπέρβαση την επόμενη Τετάρτη στη Γαλλία και να προκριθεί κόντρα στη Μπορντό. Τι λες? Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός έχει αρκετές πιθανότητες να προκριθεί στους 16, γιατί είναι μια μεγάλη ομάδα με ποιοτικούς παίκτες και με καλή αμυντική λειτουργία. Όμως, αν προκριθεί, αυτή η νίκη θα του δώσει μεγάλο γόητρο για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Όμως δεν πρέπει καθόλου να υποτιμήσει την επιθετική γραμμή της Μπορντό, γιατί έχει πολύ καλούς παίκτες που μπορούν να δημιουργήσουν ανά πάση στιγμή πρόβλημα στον Ολυμπιακό. Εκτός από αυτά, Άγγελε, επίσης από τους Ίωνες,
Τι άλλο πρέπει να σκέφτονται οι παίκτες του Ολυμπιακού, τι άλλο πρέπει να έχουν κατά νου πριν μπουν μες στο γήπεδο σε μια εβδομάδα? Να έχουν αυτοπεποίθηση σε όλη τη διάρκεια του μάτς και να μην σταματούν να πιέζουν σε όλο το διάστημα την Μπορντό, γιατί στο και μια ολιγορία στην άμυνα ή στην επίθεση θα δημιουργήσει κάποιες ολιγορίες και έτσι θα βγει στην αντεπίθεση Μπορντό και να μπορεί να δημιουργήσει τον γκολ και έτσι να πέσει ψυχολογικά όλη η ομάδα. Να ρωτήσω και από τη Νέα Αρτάκη. Λοιπόν, Αλέξη, είδες μια υπερομάδα, είδες την Arsenal, μια ομάδα που, όπως λέει ο Ιερός Μυστικός, σας πάει για τελικό. Είναι πρότυπα για σας, έτσι δεν είναι? Είναι η υπερομάδα, είναι οι σούπερ ήρωες αυτοί όλοι, Ναι, πιστεύω πως κάθε παιδί στην ηλικία μας έχει ως πρότυπο τους μεγάλους παίχτες και σίγουρα κάποια μέρα θέλει να γίνει σαν κι αυτούς. Πάνε για τελικό, τι λες? Έτσι πιστεύω. Γιώργο, σε ένα πάλι. Ωραίο πρόγραμμα, Ο Πιτσιρικάς θα τον πάω στον Ολυμπιακό στη θέση του Μποράκη. Θα είναι καλύτερα να τον πάει.